Κατάλαβα πόσα λίγα λεφτά βγάζω όταν η κοπέλα μου είπε ότι πέρυσι το καλοκαίρι πήρε μια τσάντα με τα δικά της λεφτά για τον εαυτό της με 1.800 ευρώ. Και κάναμε μια βόλτα γενικά εδώ πέρα στα ισπανικά σκαλιά στη Ρώμη που είναι όλοι οίκοι Moncler, Prada, Dior, Gucci. Είναι τα πάντα εδώ και πραγματικά βλέπεις τους ανθρώπους πώς είναι ντυμένοι, καλά πέρα από τους τουρίστες, τι αμάξια οδηγάνε κτλ. Και σκέφτομαι γιατί να μην μπορώ απλά να μπω σε ένα μαγαζί και να πω ποια τσάντα σ' αρέσει, ποιο τακούνι σ' αρέσει, κάτι για μένα να δω ποιο γυάλι μου αρέσει κτλ. Άρα εκεί πραγματικά, ενώ νόμιζα ότι βγάζω καλά λεφτά, κατάλαβα ότι δεν έχω φτάσει καθόλου ακόμα στο επίπεδο που θέλω να βρίσκομαι. Είναι ένα δύσκολο βίντεο αυτό που κάνω, αλλά θέλω να σου μοιραστώ μάλλον ένα tip που έμαθα πρόσφατα από έναν μέντορά μου. Είναι το reverse planning. Δηλαδή να προγραμματίζεις τους στόχους σου, τους προσωπικούς, τους οικονομικούς και τους επαγγελματικούς στην αρχή της χρονιάς και να τους θέτεις και να βλέπεις ας πούμε να τους έπιασες. Λοιπόν, εγώ για φέτος θα βάλω στόχο του χρόνου τα Χριστούγεννα ή μάλλον το 2027 να μπορώ να φέρω την κοπέλα μου ξανά στη Ρώμη ή κάπου αλλού και να μπούμε σε ένα μαγαζί και να μην με νοιάζει τι θα πάρω. Για να πετύχει όμως το reverse planning θα πρέπει να ξεκινήσεις από το τέλος